Σας ευχαριστούμε. Αυτά και αποτυχία. Τώρα τι ονειρευόμαστε από παιδιά και τι ονειρεύεται ο άνθρωπος από τα αρχαία χρόνια? Να πετάξει ψηλά, να πετάξει σαν πουλί, αρκεί να μην φτάσει πολύ κοντά έτσι στη φωτιά και λιώσουν τα φτερά του. Κάποιοι το κάνουν και το απολαμβάνουν και πάμε να το δούμε. Ομολογώ ότι είναι κάτι που δεν το έχω κάνει, γιατί με έχει κρατήσει πίσω ο φόβος. Και είναι το πρώτο πράγμα που θα ρωτήσω τον κύριο Θοδωρή Ανάγνω, που τον έχουμε μαζί μας. Είναι αθλητής αγωνιστικού αλεξιπτώτου Πλαγιάς. Τι κάνετε, γεια σας, πώς είστε? Καλησπέρα σας, κυρία Νέρη. Μια χαρά, εσείς? Πολύ καλά. Πώς ξεπερνά κανείς το φόβο για να κάνει κάτι τέτοιο? Άραγε πρέπει να το ξεπεράσει ή θα ήταν καλό να μάθει να ζει και να τον αναγνωρίζει μαζί με αυτόν? Ο φόβος είναι σημάδι ευφυΐας, οπότε είναι ένα trigger που μας προειδοποιεί ότι κάτι πάει να γίνει. Και αυτό χρειάζεται στο παραπέντε. Αχ, μ' αρέσει όπως το λέτε. Δηλαδή, σε προστατεύει ο φόβος, θέλετε να πείτε. Από το να μην είσαι απερίσκεπτος, να μην κάνεις απερίσκεπτα πράγματα. Βέβαια, το πόσο απερίσκεπτα, συζητώντας για το παραπέντε, όπως βλέπουμε, κυνηγάμε σημεία με τη ευώδη ροή, με μια πλαστική σακούλα στην ουσία. Έλατε. Λοιπόν, εσείς βέβαια, πέρα από το να κάνετε κάποιες πτήσεις ερασιτεχνικά, το έχετε πάει σε ένα άλλο επίπεδο και το Φεβρουάριο θα είστε στην Κολομβία για το παγκόσμιο κύπελο. Είναι αυτό που γίνεται η διοργάνωση στην Κολομβία? Μάλιστα, πολύ σωστά. Και κυρίως είναι ο τελικός του παγκοσμίου κυπέλου, PWC. Φαντάζομαι είστε ο μόνος Έλληνας που θα είστε εκεί, σωστά? Σωστά. Και θα είμαι και μάλιστα και ο πρώτος που θα πάει στην ιστορία της Ελλάδας. Σαν να λέμε μια μεταφορά ότι κάποιος αθλητής από την Τζαμάικα κέρδισε στο σκι, διότι δεν είναι πατραπαράδο το έθιμα του παραπέντε για την Ελλάδα. Και όλο αυτό προϋποθέτει να τρέχω σε αγώνες στο εξωτερικό με το αλεξιπτωτό μου, αλλά αυτό που μου έδωσε την πρόκληση ήταν να νικήσω σε ένα από τα task, να το πρώτος, όπως και να προκριθώ στο παγκόσμιο αυτό κύπελλο. Μάλιστα. Εμείς το βλέπουμε στα πλάνα, που είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Καταλαβαίνουμε ότι έχει να κάνει με τον αέρα, με τεχνικές, οδηγείται με τα χέρια, με τα σκοινιά. Δεν ξέρω τι είναι, σειρματόσκηνο, τι είναι αυτό. Και το βλέπουμε και το θαυμάζουμε. Δώστε μας λίγο να καταλάβουμε, όταν λέμε παγκόσμιο κύπελλο, τι είναι αυτό στο οποίο θα διαγωνιστείτε? Μου είπατε ότι είναι 7 μέρες. Τι θα γίνεται αυτές τις μέρες δηλαδή? Τι θα σας ζητήσουν να κάνετε? Συγκεκριμένα, όπως πολύ σωστά είπατε, βασικά είναι διπλάσιος χρόνος, 14 ημέρες, το συγκεκριμένο, ενώ ένας κανονικός αγώνας είναι μία εβδομάδα, 7 μέρες, 5 με 7 ημέρες. Την κάθε ημέρα, την κάθε αγωνιστική είναι σαν ένα αγώνα όπως είναι τα ιστιοπλοϊκά, οι ιστιοπλοϊκοί αγώνες. Υπάρχει μια επιτροπή που δηλώνουμε μια συγκεκριμένη διαδρομή με τα GPS μας, την έχουμε αυτή συγκεκριμένη, και προσπαθούμε να την ακολουθήσουμε και ποιος θα φτάσει πρώτος στον τερματισμό. Αλλά συνήθως δεν είναι αυτός που θα φτάσει πρώτος, αλλά όποιος είναι και πιο μπροστά. Υπάρχει αρκετή τεχνική και τακτική στο κομμάτι αυτό. Μάλιστα. Αυτό μπορεί να είναι είτε από μία ώρα, παρακαλώ. Ναι, είτε από μία ώρα ή περισσότερες ώρες που έχετε κάνει εσείς προσωπικά πάνω στο αλεξίπτωτο. Το όριο μου ήταν στις 8 ώρες, είναι ένα αγώνα στη Γαλλία. Κατέβηκα, δεν ήμουν τόσο νυφάλιος, θα έλεγε κανείς. 8 ώρες στον αέρα με το αλεξίπτωτο Πλαγιάς, απίστευτο μου φαίνεται. Ακριβώς, αυτό σημαίνει πολύ, να καταλάβω τώρα, πολύ καλές γνώσεις για τον αέρα, γιατί ουσιαστικά εσείς τον αέρα χρησιμοποιείτε για να πετάξετε μόνο.
Σαφώς και άλλους πιλότους, γενικά τα μετεωρολογικά φαινόμενα, θερμός αέρας, ο ζεστός αέρας ανεβαίνει, οπότε χρησιμοποιούμε τις γνώσεις μας να τον εντοπίσουμε ή να εντοπίσουμε την εκτροπή του αέρα και να ανεβούμε και εμείς, να πάρουμε και εμείς μαζί ύψος σε αυτό. Όπως βλέπετε, πετάμε και με άλλους πιλότους σε έναν αγώνα. Τώρα αυτό λύστε μου μια απορία. Σας παρακαλώ, βλέπω τα πλάνα. Δεν μπερδεύεστε. Βλέπουμε τώρα έναν ουρανό γεμάτο παραπέντε. Δεν μπερδεύεται ο ένας με τον άλλον ή δεν υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να μπερδευτείτε? Πάντα υπάρχει κίνδυνος, αλλά λόγω ότι σε αυτό το επίπεδο που είναι πολλά παραπέντε, είναι και υψηλό το επίπεδο των αγώνων, είναι πολύ καλή η πιλότη, οπότε είναι σχετικά σπάνιο να γίνει κάτι. Αλλά και να γίνει. Τώρα, να σας πω κάτι. Μου λέει κάτι πολύ ωραίο στα αυτιά μου ο αρχισυντάκτης μου, ο Μπάμπης ο Τσιομπάνογλου, ότι είστε σαν αποδημητικά πουλιά που πετάτε. Και εγώ κάπως έτσι σας βλέπω σε αυτό το πλάνο που είστε όλοι μαζί και νιώθετε λίγο σαν πουλί όταν είστε εκεί πάνω. Αυτή την ελευθερία που νομίζω μόνο κάποιος που είναι έτσι μπορεί να την καταλάβει. Πολύ σωστή παρατήρηση και ακριβώς έτσι νιώθω. Γιατί αρκετές φορές πετάμε και μαζί με τα πουλιά. Πηγαίνοντας στις διαδρομές τους και δεν ξέρω γιατί, αλλά μας μοιράζουν και τα μυστικά τους, τα θερμά ρεύματα αέρα. Μερικά μας επεξεργάζονται κιόλας. Ναι, γιατί σου λέει τι μεγάλο πουλί είναι αυτό δίπλα, δεν το έχω ξαναδεί. Λοιπόν, τι να σας πω, να σας ευχηθώ καταρχάς ασφαλείς πτήσεις, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν ξέρω, έχετε κινδυνεύσει ποτέ? Ο κίνδυνος πάντα ενδέχεται, αλλά ευτυχώς προς το παρόν δεν έχω κινδυνεύσει σοβαρά. Σας ευχόμαστε και να μην χρειαστεί να κινδυνεύσετε σοβαρά. Λοιπόν, κρατάω το Φεβρουάριο που θα είστε στην Κολομβία να μπορέσουμε να τα ξαναπούμε, κύριε Ανάγνε, οπωσδήποτε, όταν θα πάτε για το διαγωνισμό. Ευχαριστώ. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.